Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δείξουμε κάτι που έχει μπει στη ζωή μας στα C1 drone από την αρχή του χρόνου και είναι το Remote ID. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Λοιπόν, είμαστε κάτω, έχουμε έρθει με το Mavic 3, έχω να το πετάξω καιρό εντωμεταξύ και είπα να έρθω με αυτό. Πάμε λοιπόν μέσα να δούμε από πρώτου πρέπει τα drone με C1 και πάνω να εκπέμπουν το ID, έτσι, τον αριθμό εκμεταλλευομένου όπως λέμε. Για να το κάνουμε αυτό πηγαίνουμε καταρχάς μέσα στην εφαρμογή και πηγαίνουμε στο Safety προς τα κάτω, εκεί πέρα που λέει UAS Remote Identification, μπαίνουμε μέσα και σε αυτό το σημείο, εκεί πέρα που λέει Operator Registration Number, βάζουμε τον αριθμό εκμεταλλευμένου που έχουμε πάρει την ΙΠΑ. Προσοχή, κεφαλαία μικρά, γιατί είναι συγκεκριμένα. Στην αρχή τα έβαζα όλα κεφαλαία, μετά όλα μικρά, δεν μου το έπαιρνε, αλλά θέλει όπως ακριβώς μας το γράφει η ΙΠΑ στο χαρτί. Και το βάζουμε εκεί πέρα και γυρνάμε πίσω. Θα μας πει ότι είναι όλα ok και γυρνάμε πίσω. Λοιπόν, τώρα αυτό που θέλω να σας δείξω είναι, εντάξει, είμαστε κάτω, θα απογειωθούμε, θα κάνουμε μία πτήση, αλλά τώρα θα δείξουμε πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα. Συγκεκριμένα θα πάρω το άλλο τηλέφωνο και θα πάω και θα ανοίξω μια εφαρμογή η οποία λέγεται Drone Scanner. Μπορείτε να την κατεβάσετε κι εσείς, δωρεάν εφαρμογή είναι, υπάρχει και σε iOS και σε Android. Μέσα από το store κανονικά το κατεβάζετε. Αυτή εδώ η εφαρμογή θα πρέπει να ανοίξουμε και το Bluetooth. Ωραία, να τα έχουμε όλα ανοιχτά. Θα ανιχνεύσει το ID του drone. Και πώς θα γίνει αυτό? Αυτό θα γίνει από τη στιγμή που θα βάλω μπρος τους κινητήρες του drone. Βάζω λοιπόν τους δύο μοχλούς κάτω, ξεκινάνε οι έλικες όπως βλέπετε εδώ. Αν πατήσω το προς τα πάνω είναι έτοιμο να απογειωθεί. Και συγχρόνως θα δείτε ότι σε λίγα δευτερόλεπτα θα εμφανιστεί στην εφαρμογή Drone Scanner το ID του drone. Βλέπουμε λοιπόν ότι εμφανίζεται ο αριθμός του drone, μας δείχνει πού βρίσκεται το drone, μας λέει ότι είναι grounded, δηλαδή ότι είναι προσγειωμένο, την δύναμη του σήματος, πριν πόσα δευτερόλεπτα έβαλε, πόσο μακριά είναι από μας και τον αριθμό εκμεταλλευομένου και τη σημεούλα εκεί πέρα που είναι γεγραμμένο το drone. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να βλέπετε πού είναι το drone σας και μπορείτε να ανιχνεύετε τι drone υπάρχουν στην περιοχή. Αυτό ήθελα να σας δείξω πώς λειτουργεί το ID, το Remote ID στα drone C1 και πάνω. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και πάω εγώ τώρα να κάνω μια ωραία πτήση, μιας και όλες τις προηγούμενες μέρες έβρεχε συνέχεια και δεν μπορούσα να βγω ούτε βίντεο να τραβήξω. Σήμερα έβγαλε λίγο ήλιο, σπαστά σύννεφα, οπότε θα πάω να κάνω μια πτήση και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!